βαρέθηκε η ψυχή μου, τι βαρέθηκε, πόσο αδίκα για χαρίσια μου φέρθηκε. Οικογένεια σου είναι πολύ προχώ. Καλό είναι προχώ, παραπροχόπονη. Μα τα που καμνείς ρε. Έτσι κάμνουν, ακάνουν, λακταρούν, τσούντονται, ώσπου να τετκαλάρει να ρίψει. Μα τούτο ήταν το ζητούμενο, Παυλάκη, να με δει και να ζηλέψει. And now, ladies and gentlemen, everybody, ώρα για φουντουλονιούμπα! Η ώρα. Έπιασε. Να μου καμνηρά του λατζάμε με ο φίλο μου Κώστα. Κώστα μου σε λαλούν. Ναι. Sorry, Παυλή, αλλά είναι τούτο που νομίζεις. Καλά ρε Παλαβέση, τόσες γενέκες στην πισίνα είχαμε η γενέκα μου ρε. Sorry ρε Παυλή, νομίζω ότι για τούτη που πουλάλεις. Καμέσον κύβερες ευκαιρία μπαϊάκ και να βάλει χέρι. Sorry Παυλή, χτύπαμε. Τούλα, τώρα τα πράγματα δεν τα ανέχομαι, εντάξει, φεύγω. Φεύγω για μένα να νιώσω καλά, έχω να κάνω ακόμα πολλά. Φεύγω για μένα γιατί δεν Στο καλό. Ο Λάντζε σου. Μη πήρα ρε τραούλε, Τζαμέ ρε κουμπάρ. τέλος πάντων, έφτασε η ώρα που θα πάω κούρσα με τη γοργονούα μου. Ευχαριστώ που μου τα άνοιξε. Πόσες ενοχές νιώθω που συνέβαλα κι εγώ σε αυτόν το άτιμο παιχνίδι. Πόσον υπέροχα νιώθω αυτή τη στιγμή. Ήβρα και εγώ μια γυναίκα. Μια να συνεννοούμε με τα μάτια. Με τα μάτια μιλάμε εμείς που λαλείτε το τραγούδι. Με χαρκώδη χείλη, σπριγγυλών κορμί, παντελονούθια καυτά. Τι άλλο θέλω δηλαδή. Είσαι εσύ μια τρέλα μου και αμαρτία. Δεν χωράει αμφιβολία πως για σένα ζω. Είσαι εσύ μια τρέλα μου και αμαρτία. Δεν χωράει αμφιβολία. Έπαιξε μία πιστόλα στην πισίνα μόνη ψάχνει. Μια αδερφή ψυχή. Παυλή, Παυλή, αριθμός ταυτότητας 860 κάθετο 4517. Γιώργια, το μωρό, respect. Τον Γιώργια μου αρέσει, το μωρό επίσης. Το respect πίνει λίγο νερό, δεν μου αρέσει. Αφού σου αρέσει να το σύρουμε στην πισίνα. Παναγία μου, συνετάξει το Χριστό συνεταξιά μου. Με έχετε σκλαβώσει αγόγγιστα. Αφού αρέσκει σου. Εσάς πρέπει να σας πάρω βόλτα με την κούρσα μου. Δείξε μου την κούρσα σου να μπω μέσα. Παναγία μου, μα με έχεις πυροβολήσει κατευθείαν to the point. Σκάσε και πάμε. Παυλάκη, πού είναι ο Παυλή, πού είναι ο παπάς σου. Τούτος κάτι είναι να κάνει πάλι. Την παρέθηκε η ψυχή μου, την παρέθηκε, πόσο άντικα και ακαρίστα μου φερθήκε. Πάντως είμαι σίγουρος ότι κάπου σας έχω ξαναδεί. Πείτε μου να δούμε ο εργοδότης σας είναι ένας χοντρός κυριούλη. Ναι, που πεινά συνέχεια, περιπέζει με και φωνάζει με και Γεωργία. Τον απάλατο. Πάντως Γεωργία μου, διαθέτεται εξαιρετικά προσόντα, θα έλεγα, ειδικά στο κάτω διάνυμα. Παυλή! Ναι, επειδή μου που το ξέρει είναι αλήθεια ο εργοδότης σας. Και που το ξέρει και ομονιά της. Ο χειρότερος συνδυασμός να ξέρει. Έχει μια μανία νομίζω κιόλας με αυτά τα παιχνίδια. Ναι, συνέχεια.
Σ' αρέσουν τα παιχνίδια. Παυλή, παραφέρεσαι. Μα τα γέρημα και τα κλεισμένα. Έχω σαν μια νύμπλα που μπορώ να μην παραφερθώ. Παυλή, οδηγάς όμως και να μπηχτούμε. Ναι, ναι. Η μαχία έχει όμως να μπηχτούμε για με που πρέπει. Οδηγώ και σε σκέφτομαι κι είναι αυτό επικίνδυνο. Με τη σκέψη σε σένα να ξεφύγω τον κίνδυνο. Οδηγώ και σε σκέφτομαι με τα μάτια κλαμμένα, αφού νιώθω πως χάνομαι, γιατί χάνω εσένα. Αρρωσταίνω που πας όταν δεν μου μιλάς, όταν δεν με κοιτάς. Αρρωσταίνω που πας και ποιαν άλλον κοιτάς και ποια πόρτα με κοφτιόνια μου αρρώστησες με όλα. Να το κρούσω, να το κάνω πονιά μου. Ο κύβερες ευκαιρία μπαϊάκ και να βάλει χέρι. Sorry, Παυλή. Τι είπαμε? Τούλα, τώρα τα πράγματα δεν τα ανέχομαι. Ταχύ, φεύγω. Φεύγω για μένα να νιώσω καλά. Έχω να κάνω ακόμα πολλά. Φεύγω για μένα γιατί δεν Στο καλό! Ο Λάντζε σου! Την πήρα ρε τραούλε. Τζαμέ ρε κουμπάρ. Τέλος πάντων, έφτασε η ώρα που θα πάω κούρσα με τη γοργονούα μου. Ευχαριστώ που μου τα άνοιγε. Πόσες ενοχές νιώθω που συνέβαλα κι εγώ σε αυτόν το άτιμο παιχνίδι. Πόσον υπέροχα νιώθω αυτήν τη στιγμή. Ήβρα και εγώ μια γυναίκα. Μια να συνεννοούμε με τα μάτια ρε. Με τα μάτια μιλάμε εμείς που λαλεί και το τραγούδι. Με σαρκώδη χείλη, σπριγγυλών κορμί, παντελονούθια και καυτά. Τι άλλο θέλω δηλαδή. Είσαι εσύ μια τρέλα μου και αμαρτία. Δεν χωράει αμφιβολία πως για σένα ζω. Είσαι εσύ μια τρέλα μου και αμαρτία. Δεν χωράει αμφιβολία. Έπαιξε μία πιστόλα στην πισίνα μόνη ψάχνει. Μια αδερφή ψυχή. Παυλή, αριθμός ταυτότητας 860 κάθετο 4517. Giorgio, μωρό, respect. Τον Τζόρτσια μου αρέσει, το μωρό επίσης. Το respect πίνει λίγο νερό, δεν μου αρέσει. Αφού σου αρέσει και να το σύρουμε στην πισίνα. Παναγία μου, συνετάξει το Χριστό συνεταξιά μου. Με έχετε σκλαβτεί η ψυχή μου, τι βαρέθηκε. Πόσο αδίκα για χαρίσια μου φέρθηκε. Οικογένεια σου είναι πολύ προχώ! Καλό είναι προχώ, παραπροχόπονη. Μα τα που καμνείς ρε! Έτσι κάμνουσιν, ακάνουν, λακταρούν, σούντιονται, ώσπου να τεσκαλάρει να ρίψει. Μα τούτο ήταν το ζητούμενο Παυλάκι, να με δει και να ζηλέψει. And now ladies and gentlemen, everybody, ώρα για φουντουλονιούμπα! Αβόνια αγώνκιστα. Αφού αρέσκει σου. Εσάς πρέπει να σας πάρω βόλτα με την κούρσα μου. Δείξε μου την κούρσα σου να μπω μέσα. Μαγία μου, μα με έχεις πυροβολήσει κατευθείαν to the point. Σκάσε και πάμε. Παυλάκι, πού είναι ο Παυλή? Πού είναι ο παπάς σου? Τούτος κάτι να κάνει πάλι. Την παρέθηκε η ψυχή μου, την παρέθηκε. Πόσο άντικα και ακαρίστα μου φερθήκε. Πάντως είμαι σίγουρος ότι κάπου σας έχω ξαναδεί. Πείτε μου να δούμε ο εργοδότης σας είναι ένας χοντρός κυριούλη. Ναι, που πεινά συνέχεια περιπέτει. Ζήλια μου, με σένα η καρδιά μου είναι ζωντανή. Μίλα μου, Είναι και η ώρα.
όνειρά του λατζάμε με ο φίλο μου Κώστα. Κώστα που σε λαλούν. Ναι. Sorry, Παυλή, αλλά είναι τούτο που νομίζεις. Καλά ρε Παλαβέχη, τόσες γυναίκες στην πισίνα είχαμε η γυναίκα μου ρε. Sorry ρε Παυλή, νομίζω ότι για τούτη που πουλάλεις.